δεν ξανάγινε. Τέσσερις γάμοι ήταν προγραμματισμένοι να γίνουν στο ίδιο κέντρο το περασμένο Σάββατο. Και έγινε ο ένας. Η αναβολή τους δεν έγινε την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά και μερικές εβδομάδες πριν, αφού όπως είναι γνωστό, τα κέντρα που αναλαμβάνουν δεξιώσεις κλείνονται μήνες πριν. Μόνο ένας γάμος από αυτούς που είχαν κλειστεί από την περασμένη άνοιξη και όλες για το Σάββατο 2 Σεπτεμβρίου στο συγκεκριμένο χώρο. Ο δεύτερος γάμος αναβλήθηκε λόγω μιας τραγωδίας. Λίγες εβδομάδες πριν την τελετή πέθανε ο αδελφός της νύφης, μόλις 35 ετών. Η νύφη δεν μπορούσε σε καμία περίπτωση να ξεπεράσει το σοκ που υπέστη από τον ξαφνικό θάνατο του αγαπημένου της προσώπου και έτσι η τελετή αναβλήθηκε για αργότερα. Στην τρίτη περίπτωση η ίδια η νύφη διαγνώστηκε με μια σοβαρή ασθένεια. Τόσο ο γαμπρός όσο και η οικογένειά του επέμεναν να γίνει τελετή, όμως η νεαρή ήταν ανένδοτη. Ήθελε πρώτα να δει πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση με την υγεία της και μετά να λάβει τις αποφάσεις της. Ο γαμπρός, τρελά ερωτευμένος μαζί της και τρέφοντας μεγάλη αγάπη για εκείνη, επέμενε. Όμως η μέλουσα νύφη το ξέκοψε και τελικά ο γάμος αναβλήθηκε. Στην τέταρτη τώρα περίπτωση συνέβη κάτι που σπάνια γίνεται, όμως δεν είναι σίγουρα η πρώτη φορά που παρατηρείται. Το ζευγάρι αρπάχτηκε για τα καλά λίγες ημέρες πριν τον γάμο. Σε τέτοιο βαθμό που ενώ θα ανέβαιναν τα σκαλιά της εκκλησίας και όλα είχαν κανονιστεί, αποφάσισαν να χωρίσουν. Και οι δύο διαπίστωσαν πως υπήρχε ασυμφωνία χαρακτήρων και προτίμησαν να διακόψουν την προγραμματισμένη κοινή τους πορεία, να χωρίζουν τους δρόμους τους για να μην έχουν χειρότερα κατά τη διάρκεια της συμβίωσής τους. Μεταξύ άλλων, ειδοποίησαν και τον ιδιοκτήτη του χώρου, γαμήλιων δεξιώσεων, πως θα έπρεπε το τραπέζι να ακυρωθεί, αφού ο γάμος διαλύθηκε.